οι αναλφάβητοι του 21ου αιώνα δεν θα είναι αυτοί που δεν ξέρουν να γράψουν ή να διαβάσουν, θα είναι αυτοί που δεν μπορούν να μάθουν, να ξεμάθουν και να ξαναμάθουν. Ένα όνειρο που πιστεύω ότι πολλοί είχαν τότε, θα ήταν το να βρεθώ στη Microsoft και να δουλέψω για τη Microsoft. Έχω βρεθεί σε δύσκολη θέση, είτε αρχικά μη αποδοχής, είτε κάποιων σχολείων που να με ενοχλήσουν. Ένας άντρας κάνει αίτηση στο επόμενο 5 λεπτό, μία γυναίκα κάνει 2 ώρες σκέψη για το αν μπορεί να τα καταφέρει. Αυτό που θέλω πάντα να εξετάσουμε είναι ποια είναι η ανάγκη. Πολλές φορές προσωπικά θα σου πω, έχω πάρει και δύσκολες αποφάσεις να μην προχωρήσουμε σε ένα έργο, γιατί δεν είμαι πεπισμένη ότι θα δώσει την αξία. Δεν θέλω να δημιουργούνται projects για το project, proof of concepts για το proof of concept. Τα νούμερα στην ελληνική αγορά δείχνουν ότι περίπου 1 στις 10 επιχειρήσεις χρησιμοποιούν αξιοποιώντας την σωστά. Γιατί διαφορετικά απλώς θα ψάχνουμε να βρούμε αν την έκθεση την έγραψε κάποιος ή το AI. Πρέπει να αλλάξουμε τον τρόπο πλέον που γράφουμε την έκθεση. Χαίρετε. Λοιπόν, Uncorporate, συνέχεια, Joyce Podcast. Είμαι ιδιαίτερα χαρούμενη σήμερα γιατί έχουμε κοντά μας στο στούντιο του Joyce στη Λάρισα την Κατερίνα Σουρούνη. Γεια σου, Κατερίνα. Καλημέρα. Καλημέρα. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που σε έχουμε. Δεν θα πω περισσότερα για την ιδιότητά σου. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν με αυτό. Να μας συστηθείς επαγγελματικά και να μας πεις με ποια ιδιότητα είσαι εδώ για να ξεκινήσουμε τη συζήτησή μας. Ωραία. Χαίρομαι και εγώ ιδιαίτερος που είμαι εδώ μαζί σου και μαζί σας. Χαίρομαι επίσης για τη συνεργασία που έχουμε αναπτύξει το τελευταίο 1 έτος και ήδη έχουμε κάνει, πιστεύω, αρκετά πράγματα, αλλά σίγουρα έχουμε και πολύ περισσότερα να κάνουμε και για την περιφέρεια της Θεσσαλίας, αλλά και για τα υπόλοιπα μέρη έτσι, στην Ελλάδα, στα οποία δραστηριοποιείστε. Φανταστική δουλειά, εξαιρετική. Ευχαριστούμε πολύ. Είναι σημαντικό να το λες και είναι σημαντικό να καταφέρουμε πράγματι να ενώσουμε τις δυνάμεις μας για την ενίσχυση της καινοτομίας, την πρόθεση της καινοτομίας και την ενσωμάτωση την πρόθεση μάλλον του ψηφιακού μετασχηματισμού, για τον οποίο θα συζητήσουμε κιόλας. Πολύ σωστά και όντως πιστεύω ότι υπάρχουν πολλοί τομείς που έτσι μπορούμε να κάνουμε και περισσότερα πράγματα και στο μέλλον. Μιας και είπαμε να συστηθώ, ο ρόλος μου αυτή τη στιγμή στη Microsoft τα τελευταία 2 χρόνια περίπου είναι National Technology Officer για Ελλάδα, Κύπρο και Μάλτα. Τι σημαίνει τώρα αυτό? Ας πούμε ότι είμαι υπεύθυνη στο πώς έρχεται να χαραχτεί η στρατηγική για όλα τα νέα προϊόντα της Microsoft και τις τεχνολογίες που ξεκινούν, δημιουργούνται και υλοποιούνται και πώς αυτές έρχονται να κουμπώσουν στις ανάγκες των πελατών μας, είτε είναι στον ιδιωτικό τομέα είτε είναι στο δημόσιο, στο ρυθμιστικό πλαίσιο της Ελλάδας, στις ανάγκες της χώρας, με βάση τους νόμους, τις εθνικές στρατηγικές, αλλά και τις εκάστοτε ανάγκες του κάθε μικρότερου ή μεγάλου πελάτη. Μάλιστα. Έχει πολλή πληροφορία ήδη αυτό που μας είπες. Εγώ θα βάλω μια ανατελεία για να ξεκινήσω λίγο από την πορεία σου μέχρι εδώ, μέχρι την τρέχουσα και των τελευταίων ετών ιδιότητά σου στην μεγάλη αυτή εταιρεία στη Microsoft, που είναι leader στον τομέα της τεχνολογίας παγκοσμίως. Και θα ήθελα να μας πεις, τελειώνοντας μάλλον τις σπουδές, από ό,τι ξέρω Μετσόβιο Πολυτεχνείο και Οικονομικό Πανεπιστήμιο Αθηνών, πώς η πορεία σου σε έφτασε στο σήμερα, στην παρούσα αυτή, στην τρέχουσα θέση σου και ποια είναι τα πιο σημαντικά κατά την άποψή σου εκείνα στάδια αυτής της πορείας, αν ήταν δηλαδή προσωπικές επιλογές επειδή εσύ αναζήτησες αυτό το δρόμο, επειδή το ήθελες, επειδή σου μιλούσε, επειδή έβλεπες ότι εκεί είναι η κλίση σου, ή αν ήταν και συγκυριακές καταστάσεις που σε οδήγησαν τελικά να φτάσεις στο σήμερα. Ναι, τώρα θα πω ότι δεν υπάρχει άσπρο και μαύρο. Η απάντηση είναι κάπου στη μέση. Ναι, είναι συνδυασμός. Είχα
τη χαρά και την τιμή, θα το πω έτσι, όταν τελείωσα τις σπουδές μου στο Μετσόβιο, να δεχθώ μία πρόταση να μείνω για διδακτορική διατριβή με τους καθηγητές μου που είχαμε τρέξει και τη διπλωματική μου εργασία. Αυτό ανέτρεψε λίγο τα σχέδια, γιατί ουσιαστικά το σχέδιο και το πλάνο ήταν να φύγω για το εξωτερικό για ένα μάστερ, δεδομένου του ότι δεν με ενδιέφερε η ακαδημαϊκή καριέρα, αλλά ήθελα περισσότερο να αποκτήσω περισσότερες γνώσεις και να είμαι έτοιμη, ας πούμε, στο πρακτικό κομμάτι επαγγελματικά. Γιατί είμαι ιδιαίτερα χαρούμενη και νιώθω τιμή που τελικά όντως δέχτηκα αυτή την πρόταση, γιατί ουσιαστικά δεν ήταν ένα καθαρά ερευνητικό κομμάτι. Σε αυτό το εργαστήριο που συνέχισα για τα επόμενα 5 με 6 χρόνια, ουσιαστικά παράλληλα με τα προγράμματα τα ερευνητικά και την εκπόνηση της διατριβής, απέκτησα πάρα πολύ μεγάλη επαγγελματική εμπειρία, γιατί το συγκεκριμένο εργαστήριο δραστηριοποιόταν πραγματικά σε έργα consulting, σε έργα development, άρα κατάφερα να αποκτήσω την πρακτική εμπειρία ενός developer, που λόγω του ότι εκεί δεν υπάρχουν τα οργανογράμματα που υπάρχουν σε μια εταιρεία, είχα τη χαρά και την τύχη να μπορώ να βγάζω αποφωτοτυπίες, να γράφω κώδικα, αλλά ταυτόχρονα να Ουσιαστική μπαίνω, εμπειρία, δηλαδή. ναι, και να μπαίνω και σε συναντήσεις με αρκετά υψηλά ιστάμενα πρόσωπα, στελέχη. Οπότε κατάφερα να πάρω έτσι μια ολιστική εμπειρία από εκεί και να βγω στην αγορά εργασίας πια Έτοιμη. πιο έτοιμη από ό,τι θα περίμενε κανείς, όντας σε ένα ακαδημαϊκό περιβάλλον. Εντάξει, θα πω κάτι πολύ κλισέ, όποιος ξεκινάει, γεννιέται developer, δεν το χάνει ποτέ, οπότε ποτέ δεν έχω χάσει και δεν θέλω να χάνω Άρα αυτή την ένιωθες εμπειρία. από πολύ νωρίς ότι εκεί ανοίγεις, έτσι. Ναι, και προσπαθώ ακόμη και τώρα σε αυτή τη θέση που θα μπορούσα να το έχω αφήσει, να μην το αφήνω. Γιατί είναι κάτι που έτσι μου δημιουργεί, ας πούμε, Να μην το αφήνεις ένα γνωσιακά, ενδιαφέρον. εννοείς. Ναι, ναι. Και ένα όνειρο που πιστεύω ότι πολλοί είχαν τότε, θα ήταν το να βρεθώ στη Microsoft και να δουλέψω για τη Microsoft. Σίγουρα τώρα τα νέα παιδιά μπορεί να έχουν και άλλα, γιατί υπάρχει η Meta, υπάρχει η Google πιο έντονα. Στη δική μου τη γενιά η Microsoft ήταν ένα όνειρο, το οποίο για μένα αυτή τη στιγμή έχει κάνει check. Έκανε πριν περίπου 10 χρόνια. Ξεκίνησα στη Microsoft το 2016 το Σεπτέμβρη. Και σίγουρα είναι ένα μεγάλο στοίχημα ήταν να αναλάβω και αυτό το ρόλο που έχω τώρα, γιατί θεωρείται ο υψηλότερα τεχνολογικός ρόλος στην εταιρεία. Χαρά στη στρατηγική, είναι υπεύθυνος για κάθε τεχνολογία που έρχεται και κάνει land στην εταιρεία και στους πελάτες μας, και είναι πολύ σημαντικό. Δυστυχώς ακόμη δεν έχουμε αυτή την εκπροσώπηση που θα θέλαμε από το γυναικείο πληθυσμό. Αν ψάξουμε σε ελληνικές εταιρείες, είτε μεγάλες είτε ακόμη και μικρές, δεν νομίζω ότι θα βρούμε CIOs. Ανδροκρατούμενο θέλεις να πεις στο περιβάλλον, και εκεί δυστυχώς. Αυτό πώς, Κατερίνα, το βιώνεις? Δηλαδή είναι κάτι που έχει επηρεάσει τον τρόπο που λειτουργείς σε τέτοιο επίπεδο μιας πολύ μεγάλης εταιρείας, καθώς μας λες και το ξέρουμε ότι ενώ υπάρχει τα τελευταία χρόνια μάλλον μια προσπάθεια περισσότερες γυναίκες να έχουν θέσεις ευθύνης σε εταιρείες και όχι μόνο, εσύ πώς το βιώνεις προσωπικά? Είναι πολύ σημαντικό το ότι μια γυναίκα είναι σε τόσο υψηλό επίπεδο στρατηγικά μιας εταιρείας μεγάλης. Έχει δυσκολίες, έχεις αποδοχή οριζόντια ανεξαρτήτως φύλου, που μακάρι να είναι έτσι? Πώς είναι το βίωμα σε αυτή την περίπτωση? Κοίτα,
Όντως γίνονται βήματα Μμμ. και σε επίπεδο επιχειρησιακό ή στρατηγικό όντως θα δούμε γυναίκες σε θέσεις CEO, Μμμ. general manager και σε τεχνολογικές εταιρείες, στο marketing, στο communications κτλ. Το technology ακόμη πονάει. Μμ. Το development ακόμη πονάει. Το architecture ακόμη πονάει. Δηλαδή, πραγματικά το βλέπω και Κλάδι δηλαδή, ναι, και που παραδοσιακά είναι συνδεδεμένοι με τους άνδρες, θες να πεις. δυστυχώς ισχύει αυτό. Πριν 2 εβδομάδες είχα πάει το γιο μου σε ένα διαγωνισμό ρομποτικής της Αττικής, ο οποίος θα καταλήξει στο Πανελλήνιο και όλη η ομάδα τους ήταν από αγόρια. Μμ. Δεν υπήρχε κανένα κορίτσι. Δίπλα ήταν μια ομάδα κοριτσιών που λέγονταν Robo Girls. Ήμουνα λίγο, ξέρεις, Για ποιο, ναι, για διχασμένη ποιο στο αν λόγο. πρέπει να υποστηρίξω και εκείνη την ομάδα, πέρα από το ότι ήταν πραγματικά Ναι, ο ναι. γιος μου εκεί. Με ανησυχεί το ότι ακόμη και τώρα Έστω και ατύπως υπάρχει αυτή η υπάρχει αυτή διάκριση. η διάκριση. Παρ' όλα αυτά θα πω ότι έχω ζήσει περιπτώσεις που να έχω βρεθεί σε δύσκολη θέση, Μμμ. είτε αρχικά μία αποδοχής, είτε κάποιων σχολείων που να με ενοχλήσουν. Δεν είναι πάντα τα σχόλια να έρχονται από άντρες, έχει τύχει να μου έρθουν και από Προφανώς, γυναίκες. προφανώς, ναι. Παρ' όλα αυτά, θεωρώ ότι έχω καταφέρει, ίσως προσπαθώντας να αποδείξω μερικές φορές παραπάνω από όσο πρέπει, την αξία που μπορώ να δώσω σε μία συζήτηση, σε μία δουλειά, σε ένα project, να έχω πλέον την αποδοχή και στο τεχνικό κομμάτι. Χωρίς αυτό να σημαίνει ότι πολλές φορές δεν θα έρθω ξανά σε δύσκολη θέση και θα πρέπει να ανασυνταχθώ για να το αντιμετωπίσω. Άρα είναι ένας αγώνας που ουσιαστικά συνδυάζει καλή γνώση που θα πρέπει να συνδυάζει για τις γυναίκες για να μπορούν να επιβιώνουν λοιπόν σε ένα τόσο ανδροκρατούμενο περιβάλλον και ίσως και παραπάνω προσπάθεια που αναγκαστικά πρέπει μάλλον να κάνουν οι γυναίκες να αποδείξουν ότι μπορούν να σταθούν με την ίδια, από ό,τι καταλαβαίνω, όχι απλά άνεση, αλλά να είναι το ίδιο αποτελεσματικές και καλές. Θα πω ότι δυστυχώς συμβαίνει αυτό, δεν θα πω ότι πρέπει. Θα Μμ. πω όμως ότι το έχουμε λίγο έμφυτο, τουλάχιστον κρίνοντας από μένα, αλλά και Μμμ. από άλλες Μμμ. γυναίκες που συναναστρέφομαι. Δεν θα έπρεπε Δεν θα έπρεπε να φυσικά. ισχύει Μμμ. σε καμία των Μμμ. περιπτώσεων. Μμμ. Έχουν γίνει έρευνες και εσωτερικά στη Microsoft αλλά και σε άλλες μεγάλες εταιρείες ότι όταν βγαίνει μία θέση ευθύνης που θεωρείς ότι είναι λίγο πιο πάνω από τα δικά σου δεδομένα, ένας άντρας κάνει αίτηση στο επόμενο 5 λεπτό, μία γυναίκα κάνει 2 ώρες σκέψη για το αν μπορεί να τα καταφέρει. Που είναι ενδεικτικό. Ναι. Ωραία. Το κλείνουμε και αφήνοντας έτσι ένα σχόλιο ότι παρόλα αυτά δεν θα πρέπει να απογοητευόμαστε ως γυναίκες και ότι θα πρέπει προφανώς να συνεχίζουμε την όποια προσπάθεια. Έτσι αυτό νομίζω είναι το... Σε καμία περίπτωση και θεωρώ ότι είναι ένας τόσο ενδιαφέρον κλάδος που πραγματικά δεν πρέπει να έχει καμία γυναίκα, κοπέλα, κορίτσι δεύτερες σκέψεις για να μπει σε αυτό τον κλάδο και να τον διαχειριστεί. Θεωρώ ότι είναι κάτι πραγματικά τόσο δημιουργικό και τόσο ενδιαφέρον και έχει τόσες πολλές διαφορετικές επιλογές που είναι πραγματικά κρίμα να μην προσπαθείς να το διερευνήσεις. Το κρατάμε, το κρατάμε. Να πάμε λοιπόν στο σήμερα και στην τωρινή σου των τελευταίων 10 ετών, όπως είπες, θέση ευθύνης, στρατηγικός σχεδιασμός για ενσωμάτωση τεχνολογίας και καινοτομίας, δημόσιο και ιδιωτικό τομέα. Πόσο εύκολο είναι να χαράζει στρατηγική για να ενσωματώνονται νέα εργαλεία στην αγορά και ποιοι είναι αυτοί οι παράγοντες που ουσιαστικά οθούν το τμήμα, τον άνθρωπο που αποφασίζει, την ομάδα σε μια μεγάλη εταιρεία και φαντάζομαι σε ένα πλαίσιο μεγάλου ανταγωνισμού, έτσι. Δηλαδή, ποια είναι αυτά τα στοιχεία που σας οθούν να αποφασίσετε για αυτή τη στρατηγική?
Και για τα ποια εργαλεία είναι τα κατάλληλα να επιλεγούν και να προωθηθούν στην αγορά. Λοιπόν, θα ξεκινήσω από το πώς το σκεφτόμαστε και τι σκέφτομαι εγώ κάθε φορά που κάνω μία συζήτηση ή μία ανίχνευση αναγκών με έναν πελάτη, με έναν συνεργάτη μας. Πρώτα απ' όλα η τεχνολογία είναι εκεί, υπάρχει και κάνει θαύματα. Σε κάθε εποχή κάνει τα δικά της θαύματα. Αυτή τη στιγμή ζούμε προφανώς μια εξαιρετικά Επανάσταση. εξελισσόμενη, ναι, εποχή που είναι επαναστατική, όπως είπες, και τα πράγματα αλλάζουν μέρα με τη μέρα, μήνα με το μήνα. Παρ' όλα αυτά, εγώ αυτό που θέλω πάντα να εξετάσουμε είναι ποια είναι η ανάγκη. Θέλω να δούμε ποια είναι η ανάγκη, γιατί πολλές φορές παρασύρεται ο κόσμος, τα στελέχη, ο απλός άνθρωπος, ο decision maker από το hype της εποχής. Ζούσαμε τα τελευταία Από 3-4 ποιον δημιουργείται όμως χρόνια. τελικά, δεν είναι οι ίδιες οι εταιρείες που το δημιουργούν? Κοίτα, σχετικά με την τεχνητή νοημοσύνη, υπήρξε ένα hype που δεν ξέρω αν το δημιούργησαν και οι εταιρείες. Έγινε τόσο ευρέως γνωστό και ήρθε κοντά σε κάθε άνθρωπο μέσα από το κινητό του, μέσα από οποιαδήποτε ερώτηση που μπορούσε να κάνει, που ήταν αναμφισβήτητα ότι θα δημιουργηθεί αυτό το hype. Ήτανε μεγάλη εξέλιξη που είδαμε. Ανεξαρτήτως των θεμάτων που μπορεί να είχε, των βελτιώσεων που έχει τύχει όλο αυτό το διάστημα, ήταν κάτι που δεν το είχαμε ξαναζήσει. Άρα αυτό το hype δημιουργήθηκε. Αυτή τη στιγμή αυτό που προσπαθούμε πάρα πολύ και πολλές φορές προσωπικά θα σου πω έχω πάρει και δύσκολες αποφάσεις να μην προχωρήσουμε σε ένα έργο γιατί δεν είμαι πεπισμένη ότι θα δώσει την αξία. Και νομίζω ότι ίσως και αυτό Ότι είναι που υπάρχει ανάγκη, εκτιμάται. αρκετά μεγάλη ανάγκη ώστε να δώσει κάποια λύση, εννοείς. Ναι, δεν θέλω να δημιουργούνται projects για το project, proof of concepts για το proof of concept. Αν μπορούμε, όντως έχουμε αποδείξει την αξία, την έχουμε συναποδείξει, έτσι, οι δύο οργανισμοί μεταξύ τους. Δεν είναι να το αποδείξει η Microsoft σε έναν οργανισμό ή ο οργανισμός να αποφασίσει θα το κάνω αυτό γιατί πρέπει. Είναι, βλέπουμε το return on investment σε αυτό που πάμε να κάνουμε. Γιατί δεν θέλουμε μόνο το βραχυπρόθεσμο ή το εφήμερο κέρδος. Αυτό θα έχει έναν αντίκτυπο μεγαλύτερο και σε εμάς, σαν provider τεχνολογίας. Και αυτή τη στιγμή... Να μην είναι απλά μια μούδα, δηλαδή, θες να πεις, αλλά να έχει μια βιωσιμότητα, ένα βάθος χρόνου. Ναι, κοίτα, γενικά, σίγουρα, όταν ακούς Microsoft παγκοσμίως, Google παγκοσμίως, Meta παγκοσμίως, σίγουρα θα υπάρχουν τα trends. Okay. Στην Ελλάδα όμως έχουμε μία ταυτότητα σαν οργανισμός. Λειτουργούμε πάνω από 30 χρόνια. Έχουμε μία ομάδα που πραγματικά μας εμπιστεύεται η αγορά. Έχουμε κάνει πράγματα που έχουν δώσει νέα πνοή στην αγορά και στο παρελθόν και όταν ήρθε το cloud και μετά με το cyber security και τώρα με την τεχνητή νοημοσύνη. Άρα αυτή η ταυτότητα είναι που θέλουμε και να μας χαρακτηρίζει. Άρα αυτό που ρώτησες και πριν είναι ότι η ομάδα παίζει πολύ σημαντικό ρόλο, η εμπιστοσύνη παίζει πολύ σημαντικό ρόλο και πολλές φορές αυτή η εμπιστοσύνη μπορεί να πρέπει να χτιστεί κοιτώντας λίγο περισσότερο το μέλλον και όχι το τώρα. Μάλιστα. Ωραία. Μιλώντας για ανάγκες λοιπόν και σε συνέχεια των όσων είπες μόλις τώρα, θα ήθελα να μας πεις αν τελικά οι ανάγκες δημιουργούνται, οι ανάγκες ας πούμε για ψηφιακό μετασχηματισμό, η ανάγκη για ψηφιακό μετασχηματισμό από την αγορά, τοπική, περιφερειακή, παγκόσμια αγορά και οθούν τις εταιρείες να κάνουν την ερευνά τους, να δημιουργήσουν τα κατάλληλα εργαλεία, τελικά να προτείνουν τις λύσεις σε αυτές τις ανάγκες και να προσαρμόσουν και τη στρατηγική τους αντίστοιχα. Ή είναι οι εταιρείες που
μέσα από το testing που κάνουν, δημιουργούν κάποια εργαλεία, τα οποία οθούν τελικά ή προωθούν ή οθούν, μετασχηματίζουν, οθούν τις εξελίξεις, να το πω έτσι, στην αγορά. Ισχύει περισσότερο το ένα, δηλαδή οι μεγάλες εταιρείες όπως η Microsoft είναι αυτές που δημιουργούν τις εξελίξεις, ή πολιτικο-οικονομικές συνθήκες, υγειονομικές συνθήκες, βλέπε COVID, καταστάσεις που ισχύουν στις αγορές και στις κοινωνίες είναι αυτές που αναγκάζουν τις εταιρείες να προσαρμόσουν πολιτικές και... Κοίτα, σίγουρα θα πω ότι είναι και τα δύο. Ανάλογα με τη συγκεκριμένη περίοδο έχουμε δει και τα δύο να παίξουν καταλυτικό ρόλο. Παρ' όλα αυτά, η προσωπική μου άποψη είναι ότι οι μεγάλες εταιρείες πρέπει να είναι enablers σε όλο αυτό το ταξίδι του ψηφιακού μετασχηματισμού. Άρα, τι να κάνουν, να μπορούν να δείξουν στις επιχειρήσεις, στα κράτη, στις κυβερνήσεις, σε μικρομεσαίες επιχειρήσεις, σε φοιτητές, σε startups, ποιες είναι οι δυνατότητες που μπορεί να έχει η τεχνολογία, ποιες είναι οι δικλείδες ασφαλείας για να είμαστε σίγουροι ότι η τεχνολογία χρησιμοποιείται υπεύθυνα και ηθικά, και από εκεί και μετά να έρθουν οι ανάγκες για πραγματική βελτίωση των operations, του marketing, της λειτουργίας μιας επιχείρησης, να κουμπώσουν πάνω σε αυτά. Άρα, οι άνθρωποι που δουλεύουν πραγματικά στο business μπορεί να είναι πολύ μακριά, όπως λες και είπαμε πριν, από την τεχνολογία, και μπορεί να μην ξέρουν ποιες μπορεί και πόσο εύκολα μπορεί να λυθεί ένα πρόβλημά τους, μια πρόκληση που έχουν, να έχουν την αίσθηση του η τεχνολογία είναι εδώ, η τεχνολογία μπορεί να κάνει πολλά πράγματα, αυτά είναι τα use cases που μπορούν να καλύψουν και πολύ περισσότερα να σου δώσουν τροφή για σκέψη. Παίρνω το θέμα, το πρόβλημα, την πρόκληση και μαζί το λύνουμε. Αυτό πέρα από το COVID που είπες, που ουσιαστικά ήταν μια διαφορετική περίσταση, ειδική περίσταση, που έδωσε, ας πούμε, το μεγαλύτερο boost, θα έλεγα εγώ, στο ψηφιακό μετασχηματισμό, όπως τον είχαμε δει μέχρι τότε. Αυτό το mix και η συνεργασία το έχουμε δει να δουλεύει. Για μας είναι κάτι που το χρησιμοποιούσαμε στο παρελθόν, το χρησιμοποιούμε και τώρα. Δηλαδή, η μίξη ανθρώπων από το business, από το industry, μαζί με ανθρώπους που ξέρουν την τεχνολογία, στο πώς μπορούν να ανταλλάξουν ιδέες, να καταλάβουν τα προβλήματα, να δώσουν κάποια γρήγορα, επί της ουσίας, και να συνδημιουργήσουν ένα prototype, το οποίο μετά θα εξελιχθεί σε ένα project. Όμως, Κατερίνα, έτσι, ας πάμε και λίγο πιο συγκεκριμένα στην αγορά της Ελλάδας. Έχω την αίσθηση ότι πέρα από το industry, τις μεγάλες βιομηχανίες που είναι ίσως πιο όριμες να οδηγηθούν σε ψηφιακό μετασχηματισμό, να ενσωματώσουν τεχνολογία στην λειτουργία τους και στην παραγωγική τους διαδικασία. Νομίζω ότι το μεγαλύτερο ποσοστό της οικονομίας σε επίπεδο επιχειρήσεων είναι μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Εκεί η πράξη, η καθημερινότητα η δική σας ως εταιρεία, τι σας λέει, είναι οι SMEs, πόσο κοντά είναι στο να... Πόσο μεγάλη διάσταση υπάρχει σε σχέση με τα δικά σας προϊόντα και την πολιτική σας, σε σχέση με την ωριμότητα των SME στην Ελλάδα, και τι κάνετε γι' αυτό και πώς σας αφορά, ή αν μιλάτε μόνο με τις μεγάλες βιομηχανίες, αλλά φαντάζομαι ότι σας αφορά. Η αλήθεια είναι ότι αυτό που βλέπουμε κι εμείς, όπως λες, είναι ότι οι SMEs προφανώς βλέπουν περισσότερη πρόκληση στο να υιοθετήσουν νέα εργαλεία, στο να επενδύσουν στο ψηφιακό μετασχηματισμό. Αρχικά τουλάχιστον όταν ξεκινήσαμε τα πρώτα έργα της τεχνητής νοημοσύνης, η τεχνητή νοημοσύνη ήρθε ως ένα ακριβό σπορ. Λόγω power, λόγω ισχύς, δεν ήταν κάτι που μπορούσε να υιοθετηθεί πολύ γρήγορα και εύκολα. Φαίνεται ότι σιγά σιγά ακόμη και στο κομμάτι του κόστους τα πράγματα εξισορροπούνται, εκδημοκρατίζονται και πλέον υπάρχουν λύσεις. Θα έλεγα όμως δεν είμαστε ακόμη σε αυτό το βαθμό. Τα νούμερα
στην ελληνική αγορά δείχνουν ότι περίπου 1 στις 10 επιχειρήσεις χρησιμοποιούν αξιοποιώντας την σωστά την τεχνητή Είναι άλλο νοημοσύνη. χρησιμοποιώ, άλλο ενσωματώνω, έτσι, αυτό ακριβώς που Σωστά. λες. Οπότε εκεί θέλει σίγουρα περισσότερη προσπάθεια. Εμείς στο κομμάτι, στο χώρο αυτόν, δουλεύουμε με ένα μεγάλο δίκτυο συνεργατών της Microsoft, όπου μπορούν να αφιερώσουν και χρόνο και στο κομμάτι των εκπαιδεύσεων, των trainings, το να δημιουργήσουν πιο μικρές και πιο συμβατές λύσεις με τις ανάγκες τους, και πιστεύουμε ότι αυτό μπορεί να πάρει λίγο περισσότερο χρόνο, αλλά με αυτόν τον τρόπο θα μπορέσουμε να εντάξουμε όλο και περισσότερες επιχειρήσεις στο να αξιοποιήσουν σωστά και με έναν σταδιακό τρόπο και την τεχνητή νοημοσύνη. Μάλιστα. Και μία ακόμη ερώτηση που θεωρώ ότι έχει πολύ ενδιαφέρον επίσης και φαντάζομαι επίσης το αντιμετωπίζετε, είναι πόσο εύκολο, καθώς μιλάμε ότι σε επίπεδο στρατηγικού σχεδιασμού της εταιρείας, μας έχεις πει ήδη ότι ασχολείστε και με το δημόσιο τομέα και με τον ιδιωτικό τομέα και με την μεταξύ τους συνεργασία, συμπράξεις ουσιαστικά, μέσω της τεχνολογίας φαντάζομαι. Σε ποιο επίπεδο οριμότητας βρίσκονται αυτοί οι δύο τομείς και πόσο εύκολο είναι να απευθύνεστε παράλληλα σε ιδιωτικό και δημόσιο τομέα σε σχέση με την ψηφιακή τους οριμότητα? Πώς είναι αυτή η σύγκληση? Είναι δύο project παράλληλα ή έχετε βρει μια χρυσή τομή? Γιατί φαντάζομαι το δημόσιο, νομίζω στο μυαλό όλων, είναι κάποια βήματα πίσω. Ναι. Αν κάναμε αυτή την κουβέντα 5 χρόνια πριν ή 10 χρόνια πριν, θα σου έλεγα ότι είναι σε πολύ μεγάλη Διάσταση, απόκλιση. Ναι, απόκλιση. ναι, ναι, σωστά. Αυτή τη στιγμή θα πω ότι σίγουρα υπάρχουν πολλά θέματα που πρέπει να βελτιωθούν γραφειοκρατικά, και σίγουρα όταν μιλάμε για το δημόσιο υπάρχουν πάρα πολλοί διαφορετικοί φορείς που σίγουρα δεν είναι στην ίδια ταχύτητα και στο ίδιο επίπεδο. Παρόλα αυτά, το ελληνικό δημόσιο έχει κάνει πολύ μεγάλα βήματα. Πρέπει να αναγνωρίσουμε ότι το πρώτο generative AI bot σε όλη την Ελλάδα, αλλά και ήταν από την ελληνική κυβέρνηση. Ήρθαν μεγάλες εταιρείες που ήταν αρκετά advanced τεχνολογικά να μας πούν θέλουμε κι εμείς να κάνουμε αυτό. Γεγονός που αποδεικνύει πόσο σημαντικό είναι και το ρυθμιστικό πλαίσιο σε επίπεδο. Σωστά. Και θέλω να πω ότι γίνονται κινήσεις προς τη σωστή κατεύθυνση. Σίγουρα κάπου αλλού είναι πολύ πιο advanced ο ιδιωτικός τομέας, αλλά παρόλα αυτά βλέπουμε ότι και στο δημόσιο, και το βλέπουμε και σε ευρωπαϊκό επίπεδο, αλλά τείνω να πω και στην Ελλάδα και στην Κύπρο και στη Μάλτα, βλέπουμε πραγματικά κινήσεις πολύ καινοτόμες από τον δημόσιο τομέα. Υπάρχει δρόμος? Υπάρχει σίγουρα. Υπάρχουν φορείς του δημοσίου που ακόμη μπορεί να είναι πολύ πιο πίσω σε μια δεύτερη ταχύτητα και πρέπει όλοι να βοηθήσουμε προς αυτή την κατεύθυνση? Ισχύει. Μάλιστα. Και πριν πάμε στις πιο χαλαρές μας ερωτήσεις, θα ήθελα να μας πεις τι βλέπεις εσύ ως Κατερίνα στην εταιρεία, τις βασικές προκλήσεις των επόμενων, να μην πω 10 είναι πολλά, 5, 3 χρόνια που έχετε να αντιμετωπίσετε. Τι βλέπεις εσύ ως θέματα που θα κληθείτε σίγουρα να απαντήσετε ως πολύ πολύ στρατηγικής σημασίας? Ναι. Κοίτα, τώρα ακόμη και τα 5, νομίζω με τους ρυθμούς που Είναι πολλά, εξελίσσονται, είναι πολλά. Όποιος και να πει ότι μπορεί να το προβλέψει, νομίζω ότι... Ας πούμε διετία λοιπόν, που φαίνεται να έχει Ναι. ένα πιο ρεαλιστικό... Για μένα τεχνολογικά πρέπει οπωσδήποτε να δώσουμε πάρα πολύ μεγάλη βάση στα θέματα κυβερνοασφάλειας. Φαίνεται ότι η τεχνητή νοημοσύνη
μπορεί να κάνει unveil τώρα πολλά θέματα που ίσως ήταν πιο δύσκολο να γίνουν παλιότερα ή έπαιρναν περισσότερο χρόνο. Τώρα είναι η μεγάλη ταχύτητα. Ναι, άρα πολύ μεγάλη επένδυση προς τα εκεί. Το βιώνουμε ήδη στη Microsoft, η οποία άρχισε να επενδύει εδώ και κάποια χρόνια στον τομέα της κυβερνοασφάλειας με συνεχόμενα εκθετικό βαθμό. Πιστεύω ότι τώρα θα το δούμε να γίνεται παντού, σε όλες τις εταιρείες και πρέπει να είναι top of our mind. Στο κομμάτι το πιο business και το πιο θέμα κουλτούρας, θα πω ένα ρητό που το χρησιμοποιώ πολύ συχνά. Μου άρεσε πάρα πολύ. Έχει υποθεί περίπου το 1970, αν δεν κάνω λάθος. Παρ' όλα αυτά νομίζω ότι είναι για αυτήν ακριβώς την εποχή. Πολύ σύγχρονο, πολύ κατάλληλο. Ο Άλβιν Τόφλερ είπε λοιπόν ότι οι αναλφάβητοι του 21ου αιώνα δεν θα είναι αυτοί που δεν ξέρουν να γράψουν ή να διαβάσουν, θα είναι αυτοί που δεν μπορούν να μάθουν, να ξεμάθουν και να ξαναμάθουν. Πραγματικά με έχει αγγίξει τόσο πολύ από τότε που το διάβασα, γιατί θεωρώ ότι αυτή τη στιγμή βιώνουμε μια εποχή που θα είναι η εποχή της προσαρμοστικότητας. Όποιος μπορεί να προσαρμοστεί στα νέα δεδομένα, να μην έρθει να αντισταθεί σε αυτό το ρεύμα της τεχνητής νοημοσύνης. Δυστυχώς ή ευτυχώς δεν μπορούμε να αντισταθούμε, ούτε μπορούμε να κλείσουμε τα μάτια. Ναι, ή να προσπαθήσουμε να το ανταγωνιστούμε. Ή να το ελέγξουμε. Δεν χρειάζεται. Μπορούμε όμως σίγουρα αυτή τη στιγμή να το διαμορφώσουμε. Άρα πρέπει να μπούμε σε αυτό το ταξίδι με ιδέες, με προτάσεις στο πώς μπορούμε να το συνδιαμορφώσουμε. Ο άνθρωπος έχει πολύ μεγάλη αξία. Δεν είμαι από αυτούς που πιστεύουν ότι θα αντικατασταθούμε. Αν όμως δεν καταφέρουμε τώρα, όσο είναι ακόμη καιρός, να διαμορφώσουμε το σωστό πλαίσιο, τότε ίσως υπάρχουν απειλές που ακόμη και δεν τις έχουμε σκεφτεί. Τώρα όμως είναι η ώρα να το επηρεάσουμε και να το διαμορφώσουμε. Μου αρέσει αυτό που είπες, το μάθω, ξεμάθω και ξαναμάθω. Καταλαβαίνω ότι έχει να κάνει λοιπόν με το ότι όλοι οι προηγούμενοι γνώση και κυρίως για τις μεγαλύτερες γενιές, γιατί νομίζω οι νεότερες γενιές είναι κατευθείαν στο μαθαίνω, είμαι σε αυτό, ότι πώς η προηγούμενη γνώση την αποσυνθέτεις πλήρως, φεύγεις από το κουτάκι σου και την χρησιμοποιείς εκ νέου για να διαμορφώσεις αυτό που λες τη νέα κατάσταση. Αυτό νομίζω είναι όντως η δυσκολία. Να μην μείνεις περιχαρακωμένος σε αυτό που ήδη ξέρεις και να το αντιμετωπίσεις σαν απειλή, αλλά να παρασυρθείς σε εισαγωγικά από τη νέα αυτή τεχνολογική κατάσταση, που δεν είναι εύκολο βέβαια να πούμε. Καθόλου. Γιατί... Δεν το λέω για κάτι εύκολο, είναι σίγουρα δύσκολο και είναι δύσκολο για όλους. Θεωρώ ότι θα είναι δύσκολο και για τη νέα γενιά, γιατί ακόμη και στο μαθαίνω τα πράγματα έχουν αλλάξει. Άρα και εκεί υπάρχει μεγάλη ευθύνη και στους μεγαλύτερους για να μπορέσουν να διαμορφώσουν το πλαίσιο και να φέρουν την τεχνητή νοημοσύνη με το σωστό τρόπο, με έναν πιο κριτικό τρόπο μέσα στην τάξη. Όχι παθητικά. Ναι, γιατί διαφορετικά απλώς θα ψάχνουμε να βρούμε αν την έκθεση την έγραψε κάποιος ή το AI. Που είναι πολύ φοβερό για τα σχολεία σήμερα να μην... Ναι, άρα μήπως πρέπει να αλλάξουμε τον τρόπο πλέον που γράφουμε την έκθεση. Και του ρόλου του εκπαιδευτικού μες στην τάξη, έτσι, ως κατά συνέπεια, γιατί μπορεί η απάντηση που αναμένει ή που περίμενε ο μαθητής από τον καθηγητή πλέον να την έχει πριν τον καθηγητή, άρα και ο καθηγητής θα πρέπει να επανατοποθετηθεί μέσα σε αυτή τη διαδικασία. Σίγουρα πρέπει να επανατοποθετηθεί, για μένα δεν πρέπει να το φοβηθεί. Και επίσης πολύ σημαντικό είναι ότι και τα παιδιά πρέπει να μάθουν ότι η εμπειρία και η κριτική ικανότητα, δηλαδή η περιέργεια, θα πρέπει να τους βοηθήσει. Γιατί ακόμη η τεχνητή νοημοσύνη σίγουρα θα κάνει λάθη,
Και ένα έμπειρο μάτι μπορεί να το δει. Ένα μάτι όμως νεανικό, αν δεν το βασανίσει, αν δεν προσπαθήσει να το κάνει challenge το αποτέλεσμα, να το τεστάρει, να το δει, δεν θα μπορέσει να πάρει και αυτή την εμπειρία ταυτόχρονα. Μάλιστα, ωραία. Τελειώσαμε με τα πιο corporate, ας πάμε στα πιο uncorporate λοιπόν τώρα στοιχεία. Θα μας πεις ένα στοιχείο σου, ένα χαρακτηριστικό που είναι πολύ, πολύ συγκεκριμένο στο επαγγελματικό σου προφίλ, αλλά για κάποιο λόγο, μπορεί και να μην υπάρχει, αυτό το στοιχείο εννοώ, για κάποιο λόγο δεν υπάρχει στο προφίλ στο LinkedIn σου. Δηλαδή είναι κάτι από αυτά που αναφέρει, είναι το προφίλ σου, αλλά υπάρχει και ένα στοιχείο που εσύ θεωρείς σημαντικό στην πορεία σου επαγγελματικά, αλλά δεν το αναφέρεις. Είτε γιατί ένα στοιχείο που σου άφησε μια πολύ καλή εμπειρία, που το έχεις χρησιμοποιήσει επαγγελματικά, αλλά δεν το αναφέρεις. Υπάρχει τέτοιο στοιχείο? Καθαρά επίσημα επαγγελματικό, θα πω πως όχι. Παρ' όλα αυτά, κάτι που εκ των πραγμάτων δεν θα μπορούσα να έχω στο προφίλ μου, αλλά έχει παίξει πολύ σημαντικό ρόλο σε αυτή μου την πορεία, είναι ο σύζυγός μου. Είναι όπως μου είχε πει ένας instructor μου σε ένα training που είχα κάνει, νιώθω ότι είναι το λιμάνι σου. Οπότε από εκεί ξεκινάω... Και τι ωραίο να το λες αυτό όμως. Ναι, ισχύει, αλλά πρέπει να το πω γιατί από εκεί ξεκινάω κάθε καινούριο ταξίδι που έχω κάνει. Και επειδή είμαστε πολλά χρόνια μαζί, σχεδόν όσο και τα επαγγελματικά μου που είπες πριν, όταν υπάρχει αυτή η υποστήριξη και η εμπιστοσύνη στο τι μπορώ να κάνω, μου δίνει μια άλλη δύναμη και μια άλλη πνοή για να κατακτήσω ακόμα περισσότερα και να προχωράς με μεγαλύτερη αυτοπεποίθηση πολλές φορές, που πάρα πολύ σημαντικό. Θα χαρεί νομίζω που θα το ακούσει ιδιαιτέρως. Το ξέρει, οπότε... Ναι. Πολύ ωραία, πολύ ωραίο είναι αυτό. Μία συνήθεια σου καθημερινή ή μη, που σε κάνει πολύ παραγωγική? Λοιπόν, σχεδόν κάθε πρωί κάνω γυμναστική. Αν το έλεγα αυτό πριν 10 χρόνια, προφανώς δεν θα το έκανα. Θα σου έλεγα πίνω καφέ. Ενσώματη γη, λοιπόν. Αλλά έχω καταφέρει να το εντάξω στο πρόγραμμα, διαφορετικά δεν θα γινόταν. Και αυτό μου δίνει τελείως άλλη ενέργεια για να ξεκινήσω. Κάποιοι προτιμούν να κλείνουν με αυτό. Εγώ πιστεύω ότι αν το άφηνα για το κλείσιμο της ημέρας δεν θα το έκανα ποτέ. Πολλοί κόσμος πάντως που το κάνει κάτι αντίστοιχο το λέει. Θα ήθελα να μπορώ κάποια στιγμή να το ενσωματώσω κι εγώ στην καθημερινότητά μου. Αλλά... Μόνο αν το βάλεις σαν πραγματική απέτηση του προγράμματος. Θα το τηρείς ευλαβικά. Ναι, εγώ δεν θα το τηρούσα διαφορετικά. Είναι στο πρόγραμμα, έχω το ραντεβού μου. Αλλά νιώθεις ότι σου κάνει καλό. Ναι. Ναι. Ωραία. Ένα περίεργο μέρος που έχεις κάνει meeting και που πήγε καλά. Προφανώς όχι business περιβάλλον. Αν υπάρχει. Ναι. Κοίτα, δεν μου έρχεται κάτι. Θα σου πω όμως κάτι παρεμφερές. Πριν από το COVID, που κανένας μας δεν ήταν τόσο εξοικειωμένος με τα conference calls, video conference κτλ. Χρειάστηκε να μιλήσω σε έναν πελάτη, σε έναν ιδιαίτερα ένας τέλεχος decision maker για μια συμφωνία που έπρεπε να κλείσει και έπρεπε να του μιλήσω ένα Σάββατο απόγευμα στο τηλέφωνο, χωρίς να τον ξέρω. Μάλιστα. Για μένα ήταν κάτι ιδιαίτερα, μια πολύ μεγάλη πρόκληση. Ναι. Με ξέρεις την καρδιά μου να χτυπάει έτσι δυνατά για το πώς θα φτάσει αυτό στο επιθυμητό αποτέλεσμα. Η αλήθεια είναι πήγε καλά. Ναι. Πήγε καλά. Ωραία. Και πραγματικά έχουμε κρατήσει και μια πολύ καλή σχέση από τότε. Άρα είδες, δηλαδή μπορεί κάλλιστα να λειτουργήσει αν κάτι τέτοιο, ακόμα και αν δεν τον γνωρίζεις τον άλλον, δεν σημαίνει ότι είναι...
Δεν ξέρω αν είναι εύκολο. Αν με ρωτούσες πριν να το κάνω ή γενικά αν είναι κανόνας, θα σου πω ότι προφανώς η επαφή που μπορείς να κάνεις, η διαπροσωπική, θέλει σίγουρα να είσαι από κοντά και σίγουρα θέλει πάρα πολύ χρόνο. Ναι. Τώρα, ίσως γιατί, όπως σου είπα και πριν, σκέφτομαι πολλές φορές ότι δεν σκέφτομαι πραγματικά το παρόν μόνο, αλλά σκέφτομαι και το μέλλον και έχω έτσι την τάση να μπαίνω και στην πλευρά του άλλου, να έδωσω περισσότερη έμφαση εκεί, μιας και ήμασταν, ξέρεις, σε ένα περιβάλλον που δεν βλεπόμασταν, δεν βρισκόμασταν, δεν μπορούσα να καταλάβει. Βρήκες τον τρόπο σου. Ναι. Λειτουργήσε. Μπορεί και να μην λειτουργούσε. Μπορεί και να μην λειτουργούσε. Τώρα το λέω εκ του ασφαλούς. Ναι. Ωραία. Θα κάνω μια τελευταία ερώτηση και να κλείσουμε μετά σιγά σιγά την ωραία αυτή συζήτηση. Ένα βιβλίο, θα πω βιβλίο αρχικά, μπορεί να είναι και ταινία, μπορεί να είναι και πρόσωπο, που το διάβασες και που επηρέασε σε μεγάλο βαθμό ή τέλος πάντων κάτι σου άφησε στον τρόπο που σκέφτεσαι. Είτε έχει να κάνει με τη δουλειά σου, είτε και πιο προσωπικά. Ενώ ένα βιβλίο αγαπημένο ή ταινία που κάπως σου έχουν αφήσει κάτι ή σου έχει αφήσει κάτι. Μπορεί και να είναι περισσότερα, αλλά κάποιο που θα έλεγες ότι αυτό είναι. Κοίτα, τώρα σκέφτομαι περισσότερο αυτό που είπες, το τι μου έχει μείνει. Ναι. Γιατί τώρα, σαν σύνολο βιβλίου, εντάξει, έχω διαβάσει πολλά βιβλία, μου αρέσουν και λογοτεχνικά βιβλία και βιβλία μυστηρίου. Ο συγγραφέας Γιάννης Μαρής είναι αγαπημένος. Αλλά κατά αυτό που είπες για το κάτι που μου άρεσε και μπορεί να έχει επηρεάσει τη ζωή μου, κάποια στιγμή ο προηγούμενος μάνατζερ μου, δεν θυμάμαι, στη Microsoft πάντως, μας είχε κάνει δώρο ένα βιβλίο σε όλη την ομάδα που ήταν από τα αγαπημένα του, The Advantage of Happiness. Από όλο το βιβλίο θυμάμαι 2 γραμμές που έλεγε ότι όταν ξυπνάς το πρωί, αν θες η μέρα σου να πάει καλά, να έχεις ενέργεια, μην ανοίξεις το κινητό ούτε καν για να δεις τι ώρα είναι. Δεν είναι το πρώτο πράγμα που θες να αντικρίζεις η οθόνη ενός κινητού. Άνοιξε τα μάτια σου, σήκω, άνοιξε το παράθυρο, δες τον ήλιο έξω και μετά μπορείς να ξαναπιάσεις το κινητό σου. Ωραίο. Αυτό, ειδικά στη σύγχρονη εποχή. ναι, αυτό είναι κάτι που μου έχει μείνει. Δεν το κάνω πάντα, αλλά μου έχει μείνει και προσπαθώ να το ακολουθώ γιατί όντως παίζει το ρόλο του. Ωραία Κατερίνα, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για τις ωραίες πληροφορίες, για την όμορφη συζήτηση. Όπως είπες και στην αρχή, σίγουρα θα έχουμε συνέχεια ως Joist Microsoft, αλλά και περιφέρεια Θεσσαλίας από ό,τι καταλαβαίνω Microsoft, και οπότε θα σας έχουμε εδώ πιο ενεργά και ενεργά. Δεν ξέρω αν θες να πεις κάτι κλείνοντας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήταν πραγματικά μεγάλη χαρά να κάνουμε αυτό και είναι η πρώτη φορά που το κάνω και σε ευχαριστώ που ένιωσα τόσο άνετα. Σε ευχαριστώ κι εγώ. Θα κλείσω λέγοντας ξανά αυτό που είπα για το κομμάτι της τεχνολογίας και των νέων female talents. Η τεχνολογία και ο χώρος του development, της τεχνητής νοημοσύνης, του cyber security είναι ένας χώρος πάρα πολύ ενδιαφέρον. Ελπίζω πραγματικά να του δώσουν μια ευκαιρία και να το κάνουν explore. Ωραία. Η τελεία στη συζήτηση θα μπει με μουσική πρόταση. Από σένα. Το συνηθίζουμε και μας αρέσει και θα το συνεχίσουμε με τους συνομιλητές μας. Θέλουμε να μας πεις αγαπημένο τραγούδι που θα μπει στη Spotify αντίστοιχη list του Joist Podcast, το οποίο σου αρέσει τώρα, σου άρεσε πάντα, το ακούς αυτή την περίοδο, για να είναι το αποτύπωμα της Κατέρινας Σουρούνη στη λίστα αυτή με τις μουσικές μας επιλογές. Ελληνικό ή ξένο? Ωραία. Εντάξει, πολλές επιλογές. Προφανώς όλοι μας έχουμε μια Spotify λίστα με αγαπημένα. Πολύ αγαπημένος τραγουδιστής ο Μίλτος Πασχαλίδης, ελληνικά. Οπότε θα έλεγα τον Ακροβάτη. Ωραία, εξαιρετικά. Καταγράφετε, σημειώνετε και θα προσθεθεί. Καλή συνέχεια και ευχαριστούμε και πάλι πολύ. Ευχαριστώ εγώ. Ευχαριστούμε.